Καλησπέρα. Λοιπόν, όπως βλέπετε, είμαστε βουτυγμένοι στο νερό. Γιατί σήμερα θα δοκιμάσουμε νεράκια. Και θα σας πούμε την άποψή μας. Να κάνουμε βαθμολογία και ready. Να κάνουμε Γιώργο, ένα disclaimer. Το disclaimer μας, ποιο είναι? Έχουμε ξαναπιεί από κάποια από αυτά τα νερά, όχι όλα. Και έχω εδώ πέρα και νερό Αναστασιά Σερών, το καλύτερο νερό του κόσμου. Να δω αν κάποιο από αυτά που δεν μπορεί να το ξεπεράσει. Το χρησιμοποιώ για να καθαρίζω τον ουρανίσχυμο από τα υπόλοιπα νερά. Που να σημειωθεί ότι πολλές επιστημονικές μελέτες έχουν δείξει ότι το νερό Αναστασιάς σου χαρίζουν με τα ξένια μαλλιά. Ναι, σίγουρα. Πάμε λοιπόν. Θα ξεκινήσουμε Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με αυτό που έχουμε ανοιχτό. Ξεκινήσουμε το δροσιά που το έχουμε ανοιχτό. Δροσιά, μάλιστα, ωραία. Σαν νερό που μοιάζει. Το βάζω γεύση νερού. Λοιπόν, ωραίο είναι. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα βαθμολογήσω 8 στα 10. Σε τυψάει. 8 στα 10. Λοιπόν, εγώ λέω το επόμενο να όχι, είναι. Όχι, ακριβό. Περίμενε πρώτα τα φθηνά και μετά. Είναι το Αυτό είναι ακριβό. Κόντρεξ. Ακριβό, εντάξει. Λοιπόν, ανοίγουμε το Κόντρεξ. Και παρακαλώ, σιωπή για να ακουστεί το κλατς. Λοιπόν. Σαν φάρμακο έχει ονομασία. Δεν σ' άρεσε? Δεν σε βλέπω πολύ. Είναι σαν να πίνω νερό με κάποια βιταμίνη λιωμένη. Όχι. Λοιπόν, όχι. Με άριστα το 10, για μένα το Κόντρεξ παίρνει ένα 2. 2, Μέσα σαν νερό μου φαίνεται πάλι και αυτό. Όχι, είναι πολύ παταχιασμένο ουδέτερο, νερό. πολύ ουδέτερο. Σαν νερό. Όχι, είναι πιο ουδέτερο και από το νερό. Μπορώ να έχω τη δικιά μου γνώμη? Φυσικά. Πώς το ομολογείς? 2 στα 10. 2 στα 10. Εγώ το ομολογώ 7 στα 10. Σαν νερό. Λοιπόν, το επόμενο νερό είναι, επειδή στηρίζουμε Ήπειρο, Ζαγόρι. Απλό και τίμιο. Μισό λεπτό να καθαρίσω τον ουρανίσκο μου με τον... Καθαρίσω τον ουρανίσκο μου με τον νερό Αναστασιάς. 11 στα 10. Νερό Αναστασιάς. Λοιπόν, Ζαγόρι. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. 10 στα 10. Μου θυμίζει πολύ νερό. Ένα νερό που είχα Πόσο το βάζεις? Σαν νερό. Θα το βάλω και αυτό. Έβαλα στα δροσιά 8 στα 10, θα βάλω και αυτό 8 στα 10. Ωραία, ωραία. Εγώ μισό θέλω να ξεπλύνω λίγο τον ουρανίσκο μου με λίγο τσάι. Και όχι με νερό Αναστασιάς. Γιατί όχι? Λοιπόν, το επόμενο. Βίκος. Νομίζω το Βίκος μου αρέσει παραπάνω από το Ζαγόρι. Αυτό το βάλω 9 στα 10. 9 στα 10, Ναι. Εντάξει, Ήπειρος είναι και αυτό, δεν μας πειράζει καθόλου. Αρέσουμε και το ουρανίσκο μας με νερό Αναστασιάς. Νομίζω ότι θα βάλω πάλι 10 στα 10, γιατί, όπως είπα και πριν, Ήπειρος. Δεν τα Ήπειρος ή ο καλύτερος. Λοιπόν, έχω διαλέγω τώρα. Πάντα αυτό να φεύγει από τη μέση και μετά θα διαλέξω τη Θρόνη. Λοιπόν, η πηγή Μπούρα δεν ξέρω που είναι, αλλά έχει pH 8 και είναι ελληνικό νερό, παρακαλώ. Έρχονται τα ξένα νερά. Ακούστε το κλατς. Εν τω μεταξύ αυτό γελίο. Τέλος πάντων. Νομίζω δεν ήταν στη σωστή θερμοκρασία αυτό. Ναι, είναι. Και δεν μπορούσα να καταλάβω ακριβώς την γεύση του. Εγώ θα το βάλω ένα 9 στα 10. 8 στα 10. Είναι σαν να πίνω νερό. Όμορφα. Λοιπόν, να καθαρίσουμε λίγο την ουρανίσκο με νερό. Βεβαίως, καθαρίστε τον. Και τώρα δοκιμάζουμε ένα νερό για το οποίο έχει γίνει ντόρος. Έχουν μιλήσει καλλιτέχνες και καλλιτέχνες γι' αυτό. Το συνδυάζουν με Σολομό. Γι' αυτό και εμείς Σολομό και μόνο Φίτζι, φίλοι μου. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Σολομός δεν μ' άρεσε. Στο κλατς.
Λοιπόν, είναι αρτεσιανό νερό πηγής Να λέγαμε και να Γιακάρα είχαμε να πούμε. Βιτιλεύου των νησιών Φίτζι. Γι' αυτό και Φίτζι ονομασία. Μα να τήρεξε το μυαλό τώρα. Αυτό ακριβό εντάξει, πάρα πολύ ακριβό. Λοιπόν, καθώς το δοκιμάζει ο Γιώργος, θα σας πω το μυστήριο του Φίτζι. Το Φίτζι, το νερό, μαζεύεται από τα ηφαίστεια που υπάρχουν στα νησιά Φίτζι και υπάρχει ένα σημείο στο οποίο πέφτουν όλες οι σταγόνες της βροχής και συσσωρεύονται εκεί πέρα και έτσι παίρνουν οι επιστήμονες το νερό και το φέρνουν σε μέτρα πόσιμου. Σαν νερό. Το βάζω 8 στα 10, δεν καταλαβαίνω. Αυτή ήταν λοιπόν η ενημέρωση για το Φίτζι νερό που έχει γίνει ο ντόρος. Δεν μπορώ να καταλάβω τη διαφορά της τιμής. Είναι σαν να πίνεις νερό, κυριολεκτικά. Μήπως ήφρεις νερό? Πάμε σε Ευρώπη τώρα. Παιδιά. Ευγιάν, Ευρώπη. Ναι. Πού στην Ευρώπη? Γαλλία, γαλλικό. Ίδιο. Ίδιο. Χαιρετάμε τους φίλους μας τους Γάλλους. Γεια σας. Κόμμα Σαββά. Μην νομίζετε ότι τσιμπουνευτήκαμε τα λεφτά και πήραμε μικρό μπουκάλι, έτσι. Δεν υπήρχε στο σούπερ μάρκετ. Τέλος πάντων. Νερό είναι. Πολύ καλό. Πιο καλό. Εγώ του βάζω 100 στα 10. Εντάξει. Είναι στην κατάλληλη θερμοκρασία σε σχέση με τα προηγούμενα που δοκίμασα. 9 στα 10 το βάζω. Και μπορώ να πω ότι είναι πάρα πολύ καλό. Είναι καλό. Είναι... Μπράβο, Μετά Evian! τις ανασασιάσεις είναι... Μπράβο, Français! Θα ρίξουμε... Αυτό θα κοπεί σίγουρα. Δεν κόβεται τίποτα. Αμοντάρεις τον παίρνει το βίντεο. Νερό να σας χιάσει. Νερό να σας Λοιπόν, και μας έμεινε ένα τελευταίο. Για το οποίο επίσης λένε ότι είναι από τα πιο ωραία νερά και τα πιο χορταστικά νερά. Και Ωραίο είναι μπουκάλι. για το Ωραίο μπουκάλι. Aqua Carpatica, Πολύ ωραίο μπουκάλι. που είναι πανάκριβο, δηλαδή είναι πιο ακριβό και από το Evian, Σαν νερό. είναι. αλλά ακούστε το κλάτσι. Λοιπόν, από τα Καρπάθια Όρη. Πού είναι τα Καρπάθια Όρη? Στη Ρουμανία. Ωραίο είναι. Για να δω. Και είναι από πηγές προστατευόμενης περιοχής. Δεν σ' άρεσε? Καθόλου. Ούτε 5 στα 10. Όχι. Άντε, θα του βάλω 6 στα 10 γιατί είναι νερό. Είναι... Εγώ μπορώ να πω ότι του βάζω 8 στα 10, εντάξει. 8 στα 10. Το Evian. Το Evian μ' άρεσε μετά το νερό να σας βάζω το Evian. Βέβαια και το δροσιά και το κοροπή μ' αρέσουν. Όλα αυτά. Τώρα είναι μιτσικέλα. Ποια κοροπή, βρε? Κοροπή. Κορπή είναι. Μιτσικέλι, ας πούμε, είναι τρομερό. Ωραία. Λοιπόν, άρα το καλύτερο Είναι αυτό, νερό νερό αναστασιάς. είναι το νερό Αναστασιάς φυσικά. Μην ακούτε τι λένε οι άλλοι. Νερό Αναστασιάς. Το λέω εγώ. Δεν το λέω. Νερό Αναστασιάς και ξερό ψωμί. Θα σου γίνει φρέσκο. Λοιπόν, Μετά βάζω φίλες το και Evian. φίλοι, αυτό ήταν για Περίμενε, σήμερα κάτσε, το έχουμε να βιντεάκι πούμε πράγματα μας. στον κόσμο. Περίμενε. Καταρχήν, να πω κάτι ακόμα. Επειδή το YouTube, επειδή το TikTok λογοκρίνει τον Νίκο, άντε γεια, θα ανεβεί το βίντεο και στο YouTube, γιατί το TikTok μας κόβει τέτοιο, μας κόβει views, μας κάνει πόλεμο. Ναι, λοιπόν, τι άλλο. Αυτά. Αυτά. Μπορώ να πω. Ευχαριστούμε για ακόμη μια φορά που μας Θα είναι μεγάλο το παρακολουθήσατε. βίντεο, δεν ξέρω το είπαμε. θα είναι μεγάλο το βίντεο. Μείνετε συντονισμένοι καθώς θα έρθουν κι άλλα και γράψτε μας στα σχόλια για σας ποιο είναι το καλύτερο νερό. Αναμένουμε τις απαντήσεις σας. Φιλάκια πολλά. Μουα. Α, γεια σας.